παιδιά, τι κάνετε, πως είσαι, είμαι πάρα πολύ καλά και σήμερα έχω ένα βιντεάκι. Θα κάνω ένα μικρό βιντεάκι γιατί... τι είναι αυτό, δεν φαίνεται, νομίζω ήρθε πάνω μου, κάτι ήταν μεγάλο, δεν ξέρω. Ναι. Έλα μόνο. Μαρίνα, μιλάς. Μιλάς με κάποιον. Όχι. Μιλάει με κάποιον κάποιος. Θέλω να κάνω ένα έτσι. Θέλω να κάνω μια καταψήστια, να θα δείξουμε το καράβι και έτσι. Βασικά την άλλη φορά που σας έλεγα δεν ανέβηκε το βίντεο, γιατί κόβεται συνέχεια. Δηλαδή μόνο το κόβεται. Εγώ δεν ήθελα να κάνω κάτι. Pero για να κοπεί δεν ήταν ωραίο τέτοιο. Ό,τι. Όχι ρε. Μάρια, μας έβγαλες βίντεο, αν με ανεβάσεις θα γίνει βίντεο. Γιατί? Ωραία παιδιά, ό,τι είδατε από τότε, αν φάνηκε κανένα πρόσωπο, μην το περιγράψετε. Και απλά εγώ θέλω να κάνω μια πλάκα, αλλά τέλος πάντων. Όχι εγώ. Ω, Μιτσάρας. Μίτσα! Τραβά βίντεο στο YouTube. Α, καλά, ούτε αυτό. Και μιόλας! Ναι! Πότε θέλει κανείς δηλαδή να δεχτεί. Μας να είναι. Ανεβάζει το τηλεφώνο. Γιατί? Γιατί μίλησε. Μίτσο! Δεν πλάκα. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Γεια σας. Γιατί με ποτέ φίλοι μου δεν θέλουν τίποτα και είμαι κοντά τους. Άντε, γεια.